Στην νοτιοδυτική Βόρεια Αμερική, όπου η γη εκτείνεται μέχρι τον ορίζοντα, ο άνεμος σχηματίζει αμόλοφους και μεταφέρει ξερά φύλλα, ενώ η ζωή αγωνίζεται να επιβιώσει σε κάθε στροφή και κάθε βράχος κρύβει ιστορίες ανθεκτικότητας και προσαρμογής. Αυτή η περιοχή, σμιλεμένη από τη διάβρωση και το πέρασμα του χρόνου, χαρακτηρίζεται από αντιθέσεις που προκαλούν ακόμη και τους πιο δυνατούς και καθορίζουν ποιος ευημερεί και ποιος εξαφανίζεται. Διάφορα κλίματα συγκλίνουν εδώ, από κρύα βουνά μέχρι άνυδρες πεδιάδες, αλλά ένα κυριαρχεί σε όλα: η έρημος, απέραντη, ανελαίητη και αδυσόπιτη. Αυτό το μέρος είναι η Αριζόνα, ένα τοπίο όπου η απεραντοσύνη φαίνεται να παρακολουθεί κάθε κίνηση, υπενθυμίζοντας στους κατοίκους του ότι τίποτα εδώ δεν είναι απλό ή ασφαλές. Όσοι κατοικούν σε αυτήν την περιοχή όχι μόνο αντιμετωπίζουν λειψιδρία, αλλά πρέπει επίσης να υπομείνουν μια ζέστη που καίει τη γη κατά τη διάρκεια των ωρών του ηλιακού φωτός και ένα κρύο που την τυλίγει σε πάγο όταν το σκοτάδι πέφτει στην άμμο και τους βράχους. Κάθε ακραία κίνηση αναγκάζει τους κατοίκους της ερήμου να μετρούν τις κινήσεις τους με τη μέγιστη ακρίβεια. Και κάθε απόφαση μπορεί να ανατρέψει την πλάστιγκα, αποκαλύπτοντας ποιος βρίσκει νερό πριν το καταβροχθήσει η ξηρασία, ποιος κρύβεται εγκαίρος από τον αρπακτικό ή ποιος καταραίει εξαντλημένος κάτω από έναν αμήλικτο ήλιο που φαίνεται να καταβροχθίζει τα πάντα. Παρά τις εχθροπραξίες, η Αριζόνα σφίζει από ζωή. Όταν η ζέστη αρχίζει να υποχωρεί, το κογιότ βγαίνει από τους θάμνους, κινούμενο ύπουλα, αναζητώντας ένα πέρασμα που θα αποκαλύψει το θύραμά του. Εν τω μεταξύ, κάτω από την άμμο, κροταλίες περιμένουν ακίνητοι, κρυμμένοι σε σιωπηλές ενέδρες, έτοιμοι να εξαπολύσουν μια καταστροφική επίθεση. Πιο πέρα, ανάμεσα στους βράχους, σκορπιοί περιπολούν με ανοιχτές λαβίδες, παρακολουθώντας κάθε δόνηση στο έδαφος. Και από τον ουρανό έρχεται μια άλλη απειλή. Η μεγάλη κερασφόρος κουκουβάγια, ένα νικτόβιο αρπακτικό που παρακολουθεί από ψηλά έτοιμο να επιτεθεί σιωπηλά. Ο καθένας, με διαφορετικά όπλα, μοιράζεται τον ίδιο στόχο: να επιβιώσει σε έναν κόσμο όπου το σκοτάδι δεν φέρνει ειρήνη, αλλά ένα νέο κύμα κυνηγών. Αυτό το ακραίο σενάριο δεν αφήνει περιθώρια για αυτοσχεδιασμό. Τα είδη, οι συμπεριφορές τους και οι προσαρμογές τους ανταποκρίνονται σε έναν συνεχή αγώνα ενάντια στη ζέστη, το κρύο και την έλλειψη. Μέσα σε μια τέτοια ακρίβεια, με κάθε υπολογισμένη κίνηση και κάθε στιγμή εγρήγορσης, προκύπτει η αμφιβολία που σιωπηλά θέτει η έρημος. Πώς η ζωή όχι μόνο επιβιώνει, αλλά και ευδοκιμεί σε μία από τις πιο σκληρές ερήμους του πλανήτη. Για κάποιους, το κλειδί της επιβίωσης έγκυται στη δύναμη, την υπομονή και τη σιωπή, ιδιότητες που προσδιορίζουν τους πιο οξυδερκείς κατοίκους αυτού του τοπίου. Μέσα σε αυτό το σενάριο, όπου η ζωή μετριέται με προσοχή και αντοχή, η σιωπή προστατεύει έναν τρομερό κυνηγό, ένα ελουροειδές ικανό να κυριαρχήσει σε οποιαδήποτε περιοχή. Αυτό είναι το πούμα, ένα από τα πιο θανατηφόρα αρπακτικά ζώα της Υπήρου. Σε αντίθεση με άλλα είδη που εξαρτώνται από πιο έφορα οικοσυστήματα, αυτό το ελουροειδές δεν περιορίζεται σε χιονισμένες κορυφές ή πυκνά δάση. Ακόμα και όταν η γη γίνεται αδυσόπιτη, βρίσκει έναν τρόπο να ευδοκιμήσει. Χάρη στο επιβλητικό του μέγεθος, το οποίο ξεπερνά τα 2 μέτρα σε μήκος, και στους μύες του που έχουν σχεδιαστεί για δύναμη και ευκινησία, καταφέρνει να κυριαρχεί σε μεγάλο μέρος του άνυδρου τοπίου, από ορεινές περιοχές μέχρι ηλιοκαμένες πεδιάδες. Στην καρδιά της ερήμου, όπου η βλάστηση μόλις που προσφέρει κάλυψη, κινείται σαν σκιά, και σε κάθε βήμα επιβεβαιώνει ότι η προσαρμογή δεν είναι επιλογή, αλλά ο μόνος τρόπος επιβίωσης. Επομένως, κατά τη διάρκεια της ημέρας, όταν η ζέστη μπορεί να ξεπεράσει τους 40 βαθμούς, το πούμα παραμένει κρυμμένο σε σχισμές βράχων ή φυσικές σπηλιές, όπου η θερμοκρασία είναι πιο ανεκτή. Καθώς ο ήλιος αρχίζει να δύει και το φως να μαλακώνει, αφήνει το καταφύγιό του και ξεκινά ένα σιωπηλό ταξίδι.
Σε αυτή την κίνηση προτιμά τις υπερυψωμένες περιοχές, όχι μόνο για την προστασία που προσφέρουν, αλλά και για το στρατηγικό πλεονέκτημα που του παρέχουν, αφού από ψηλά παρακολουθεί κάθε κίνηση, κάθε σημάδι ζωής. Σε αυτόν τον σκληρό κόσμο, η ικανότητα να παρατηρείς χωρίς να προδίδεις την παρουσία σου κάνει τη διαφορά ανάμεσα στο φαγητό και στην πείνα. Και αυτό ακριβώς συνέβη σήμερα το πρωί, όταν ένας ενήλικος αρσενικός σκαρφάλωσε από την κορυφή ενός φαραγγιού. Από το σημείο που βρίσκεται παρακολουθεί υπομονετικά. Μπροστά του, σχεδόν 40 μέτρα μακριά, ένα ελάφι βόσκι κοντά σε ένα εποχιακό ριάκι, εκμεταλλευόμενο το λιγοστό χορτάρι που άφησε η τελευταία βροχή. Το πούμα παραμένει ακίνητο, ενσωματωμένο στο περιβάλλον έδαφος. Η γούνα του, χρώματος άμμου, αναμειγνύεται με το κοκκινοπό βράχο, χαρακτηριστικό των φαραγγιών της Αριζόνα, καθιστώντας το πρακτικά αόρατο στο πρωινό φως. Με κάθε κρατημένη ανάσα και κάθε μετρημένο βήμα, διατηρεί την εγκύτητά του με τον στόχο του χωρίς να αποκαλύπτει την παρουσία του. Σε ένα οικοσύστημα όπου το θυράμα είναι σπάνιο και η ενέργεια περιορισμένη, ένα λάθος θα μπορούσε να σας κοστίσει μέρες πείνας. Αλλά κάτι αλλάζει στο περιβάλλον του και σταματά αμέσως την προέλασή του, προσαρμόζοντας τη στάση του σώματος του και παρατηρώντας προσεκτικά κάθε κίνηση του ελαφιού. Αισθάνεται ότι το θύραμά του χαμηλώνει το κεφάλι του για να τραφεί και εκείνη τη στιγμή ανιχνεύει την τέλεια ευκαιρία να κερδίσει έδαφος απαρατήρητο, μετρώντας με ακρίβεια κάθε μετατόπιση, κάθε υπολογισμένη κίνηση για να πλησιάσει απαρατήρητο και να προετοιμάσει μια αποφασιστική επίθεση. Αρχικά ακουμπάει την άκρη κάθε ποδιού προς τα κάτω, ζυγίζοντας το βάρος του σώματός του, ώστε να μην ενοχλήσει τυχόν ξερά χόρτα ή χαλαρές πέτρες που θα μπορούσαν να αποκαλύψουν την παρουσία του. Όταν το ελάφι γυρίζει ελαφρώς, εκθέτοντας το πλευρό του, το ελουροειδές αρπάζει την ευκαιρία και ορμάει πάνω του με όλη του τη δύναμη. Τα νύχια του διαπερνούν τη σάρκα, ενώ οι κοινόδοντες του βυθίζονται στον λαιμό, σηκώνοντας το οπλιφόρο μόλις λίγα εκατοστά από το έδαφος. Το ελάφι ουρλιάζει, κουνάει τα πόδια του σαν να τρέχει, αλλά τρέχει στον αέρα, παγιδευμένο από το δάγκωμα του πούμα. Αίμα αναβλύζει από το δάγκωμα, λερώνοντας την άμμο και τις πέτρες. Η πάλη διαρκεί μόνο λίγα δευτερόλεπτα, με κάθε χτύπημα και δάγκωμα να ανοίγει βαθιές πληγές. Το ελάφι συνεχίζει να ουρλιάζει, αλλά το πούμα παραμένει κωφό σε όλα, επικεντρωμένο αποκλειστικά στο να κρατάει και να κυριαρχεί πάνω στο θύραμά του. Όταν τελικά πέφτει ακίνητο, το θηρευτή προσγειώνεται πάνω στο θύραμά του, καλύπτοντας το σώμα του με το δικό του, αναπνέοντας γρήγορα, καλυμμένο με αίμα, ενώ η έρημος ανακτά την ανελαίητη ακινησία της. Αφού βεβαιωθεί ότι το ελάφι δεν μπορεί να ξεφύγει, το πούμα σπρώχνει και σέρνει προσεκτικά το σώμα του προς τη σκιά μερικών βράχων, όπου μπορεί να ολοκληρώσει τη δουλειά του μακριά από τους θησαυρούς που σύντομα θα εμφανιστούν. Σήμερα το κυνήγι ήταν επιτυχημένο, αλλά στην έρημο τίποτα δεν εγγυάται το αύριο. Καθώς το πούμα κρύβεται για να καταβροχθήσει το θύραμά του, η ζέστη αρχίζει να κυριαρχεί ξανά στην άμμο. Σύντομα η σιωπή διακόπτεται από έναν διαφορετικό ήχο, πιο οξύ, πιο επίμονο. Τι συμβαίνει όταν η επιβίωση δεν εξαρτάται πλέον από τη δύναμη, αλλά από την πονηριά, την υπομονή και την ικανότητα προσαρμογής σε κάθε κατάσταση. Στην καρδιά της ερήμου της Αριζόνα ζει ένα αρπακτικό ζώο που έχει μάθει να παίζει με αυτούς τους κανόνες καλύτερα από σχεδόν οποιονδήποτε άλλο. Μικρό, γρήγορο και παρατηρητικό, κινείται προσεκτικά ανάμεσα σε βράχους και θάμνους, εκμεταλλευόμενο κάθε σκιά και κάθε ήχο. Η ζωή του εξαρτάται από το να ξέρει πότε να επιτεθεί και πότε να υποχωρήσει. Αυτό είναι το κογιότ. Με την πρώτη ματιά θεωρείται μοναχικός κυνηγός. Η φήμη του σφυριλατήθηκε χάρη στην πονηριά του, όχι στη δύναμη, και στην ικανότητά του να επιβιώνει χωρίς να βασίζεται σε άλλους. Τις περισσότερες μέρες περιπλανιέται σιωπηλά στην έρημο, βασιζόμενο στην οξία ακοή και την όσφρησή του για να βρει μικρά θυράματα, από τρωκτικά μέχρι πουλιά. Αυτή η ανεξαρτησία του επιτρέπει να καλύπτει τεράστιες περιοχές, κάτι απαραίτητο σε ένα περιβάλλον όπου τα τρόφιμα είναι σπάνια. Ωστόσο, η κοινωνική ευελιξία του κογιότ
είναι ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά του, καθώς δεν είναι πάντα μόνο του και όταν είναι απαραίτητο ξέρει πώς να αλλάξει εντελώς τη συμπεριφορά του. Σήμερα αυτή η ανάγκη έχει ένα όνομα. Σε αυτό το ζευγάρι το ένστικτο να κυνηγούν μαζί επικρατεί όχι από φιλοδοξία αλλά από ευθύνη. Ένας άντρας και μια γυναίκα, ενωμένοι από έναν ανώτερο σκοπό, εγκαταλείπουν τη μοναχική τους ρουτίνα για να αναλάβουν μια πρόκληση που θα δοκιμάσει όλες τις αισθήσεις τους. Ο στόχος είναι επικίνδυνος επειδή το θύραμα που έχουν επιλέξει δεν είναι ένα απλό κουνέλι ή λαγός, αλλά ένα νεαρό ελάφι αρκετά μεγάλο για να θρέψει το ζευγάρι για αρκετές ημέρες και ταυτόχρονα αρκετά γρήγορο και σε εγρήγορση ώστε να διαφύγει εύκολα. Τα κογιότ ακολουθούν τα ίχνη τους για ώρες, ερμηνεύοντας κάθε ίχνος και κάθε στροφή, προβλέποντας με ακρίβεια την κατεύθυνση του θυράματός τους, καθώς η έρημος αρχίζει να μεταμορφώνεται. Καθώς πέφτει η μέρα, ο ήλιος δύει πίσω από τα μακρινά βουνά, βάφοντας χάλκινα τα βράχια και τους διάσπαρτους θάμνους. Η θερμότητα υποχωρεί, ο αέρας μαλακώνει και οι σκιές επιμικίνονται, σηματοδοτώντας τη στιγμή που τα αρπακτικά ζώα κινούνται. Η ξερή βλάστηση τρίζει κάτω από τα σιωπηλά βήματά τους και κάθε κίνηση είναι προσεκτικά υπολογισμένη. Το ελάφι παραμένει αδιάφορο για τα μάτια που το παρακολουθούν από απόσταση, ενώ τα κογιότ προχωρούν υπομονετικά, εκμεταλλευόμενα το σκοτάδι που καλύπτει την έρημο. Το πρώτο κογιότ σταματάει, ακίνητο, με τα αυτιά του να περιστρέφονται σαν ραντάρ, καταγράφοντας κάθε θρώισμα. Αρκετά μέτρα μακριά, το θηλυκό παραμένει εξίσου άγρυπνο, κρυμμένο ανάμεσα σε πέτρες που σμίγουν με τον τόνο της γούνας της. Κανένας ήχος δεν διακόπτει την ακινησία. Κάθε χειρονομία είναι μετρημένη, κάθε ανάσα κρατημένη. Το ελάφι σηκώνει το κεφάλι του για μια στιγμή, κοιτάζει γύρω του και χαμηλώνει ξανά το ρίγχος του. Η ευκαιρία υπάρχει, αλλά δεν είναι άμεση. Αν επιτεθούν τώρα, το ζώο θα δραπετεύσει χωρίς να τους δώσει χρόνο και για να πετύχει πρέπει να περιμένει, διατηρώντας τη συγκέντρωσή του για ώρες. Το φως συνεχίζει να σβήνει. Η έρημος φαίνεται σιωπηλή, διακόπτεται μόνο από τον ψίθυρο του ανέμου και το μακρινό βουητό ενός νυχτερινού εντόμου. Τα κογιότ εκμεταλλεύονται το σκοτάδι. Προχωρούν μόνο λίγα βήματα, ίσα-ίσα για να προσαρμόσουν τις θέσεις τους. Το ελάφι κάνει μια πλατιά στροφή προσπαθώντας να πλαισιώσει το ελάφι και να κλείσει κάθε διαδρομή προς την ασφάλεια των πυκνότερων θάμνων. Το θηλυκό παραμένει σε εγρήγορση, έτοιμο να αναγκάσει τη διαφυγή προς τη σωστή κατεύθυνση. Δεν υπάρχουν εντολές, ούτε ήχοι. Μόνο βλέμματα και στάσεις που λένε πολλά. Έτσι λειτουργούν τα κογιότ με έναν συντονισμό που φαίνεται εξασκημένος, αλλά είναι καθαρή διαίσθηση. Η αναμονή παρατείνεται. Το ελάφι προχωρά αργά, με σιγουριά, μασουλώντας τρυφερά βλαστάρια. Κάθε λεπτό η ένταση αυξάνεται. Αν το θύραμα απομακρυνθεί πολύ, η ευκαιρία θα χαθεί. Αν πάει πολύ μακριά, θα αποτύχει. Και μετά, όταν η γωνία είναι ακριβώς η κατάλληλη, ο άντρας τίνει. Η στιγμή έφτασε. Σε μια στιγμή, η σιωπή σπάει. Το αρσενικό κογιότ πετάγεται από τις σκιές με ένα ευκίνητο άλμα, σηκώνοντας ένα σύννεφο σκόνης. Το ελάφι, ξαφνιασμένο, απαντά με μια έκρηξη δύναμης. Γυρίζει και τρέχει, αλλά η ελαφίνα είναι ήδη εκεί, μπλοκάροντας το μονοπάτι προς την άγρια φύση. Είναι ένα ελεγχόμενο χάος. Τα ελάφια κάνουν ζιγζάγκ, τα κογιότ τον κυκλώνουν, το καθένα περιμένοντας την κίνηση του άλλου. Ο ήχος από τις οπλές που χτυπούν το έδαφος αναμειγνύεται με το λαχάνιασμα και τα γριλίσματα που διαπερνούν τη νύχτα. Το κυνηγητό διαρκεί δευτερόλεπτα που μοιάζουν με αιωνιότητα. Το αρσενικό κάνει ένα βήμα μπροστά, δαγκώνει το πίσω πόδι του ελαφιού και το θηλυκό εκμεταλλεύεται τη σύγχυση για να του ορμήσει στον λαιμό. Η μάχη είναι σύντομη αλλά βάναυση. Και μετά απομένει μόνο η σιωπή που διακόπτεται από την κουρασμένη αναπνοή των κυνηγών. Το σώμα του ελαφιού κοίταται στο ξερό έδαφος. Για τα κογιότ δεν υπάρχει χρόνος για πανηγυρισμούς. Έχουν ξοδέψει τεράστια ποσότητα ενέργειας και τώρα πρέπει να κινηθούν. Το αρσενικό πιάνει ένα από τα μπροστινά πόδια, το θηλυκό κρατάει το πίσω πόδι. Σέρνουν το θύραμα μέσα από τις σκιές, αποφεύγοντας πέτρες και θάμνους. Δεν είναι ένα εύκολο ταξίδι, αλλά η αποφασιστικότητά τους οδηγεί μπροστά.
Ξέρουν ότι κάθε βήμα τους φέρνει πιο κοντά σε κάτι μεγαλύτερο από τους ίδιους. Προχωρούν για αρκετά λεπτά, σταματώντας μόνο για να πάρουν μια ανάσα. Τελικά φτάνουν σε έναν βραχώδη σχηματισμό που κρύβει ένα διακριτικό άνοιγμα στο έδαφος. Εκεί το θηλυκό απελευθερώνει το θύραμά του και βγάζει ένα απαλό βογγητό. Και τότε συμβαίνει αυτό. Μια μικρή, αδέξια φιγούρα τρέχει έξω από το σκοτάδι. Ένα κουτάβι κογιότ, με τη γούνα του ακόμα απαλή και τα μάτια του να λάμπουν από την πείνα, πηδάει προς το μέρος τους με μια αδέξια αλλά ζωηρή κίνηση. Όλα βγάζουν νόημα. Η προσπάθεια, το ρίσκο, η υπομονή, όλα έγιναν για αυτό. Να θρέψουμε την επόμενη γενιά. Καθώς όμως οι νέοι καταβροχθίζουν την τροφή που θα τους εξασφαλίσει την επιβίωσή τους, προκύπτει ένα αναπόφευκτο ερώτημα. Ποια άλλα μυστικά κρύβονται στην κοινωνική ζωή αυτού του φαινομενικά μοναχικού θηρευτή που όμως είναι ικανός να σφυριλατήσει συμμαχίες όταν χρειάζεται περισσότερο? Και ποια μοίρα την περιμένει αυτή τη μικρή ζωή σε μια έρημο που δεν συγχωρεί λάθη? Έχουν περάσει αρκετοί μήνες από εκείνη την ημέρα που οι γονείς επέστρεψαν στο λαγούμι με θύραμα πολύ μεγάλο για να είναι σύμπτωση. Το κουτάβι, που τότε ήταν απλώς μια δέσμη γούνας που τιναζόταν, είναι τώρα ένα νεαρό κογιότ που βγαίνει ασταθώς από το καταφύγιό του. Οι πρώτοι μήνες της ζωής του τον βρήκαν προστατευμένο από τον καυτό ήλιο και τον νυχτερινό κρύο, ακούγοντας από μακριά τα ουρλιαχτά που ανήγγυλαν εδάφη και προειδοποιήσεις. Αλλά το στάδιο του απλού παρατηρητή φτάνει στο τέλος του. Η έρημος δεν δίνει παρατάσεις και είναι καιρός να μάθουμε να επιβιώνουμε. Ο δεσμός με τους γονείς του είναι εμφανής σε κάθε του κίνηση. Η μητέρα του τον ακολουθεί στενά όταν απομακρύνεται λίγα μέτρα, έτοιμη να τον καθοδηγήσει με ένα βλέμμα αν το ένστικτό του ξεστρατήσει. Ο άνδρας, από την άλλη πλευρά, καθορίζει τον ρυθμό της διδασκαλίας. Θα είναι το πρότυπο που πρέπει να μιμηθεί ο νεαρός άνδρας. Κάθε χαμηλό γρίλισμα και κάθε κίνηση μεταφέρουν οδηγίες που το κουτάβι αρχίζει να καταλαβαίνει. Δεν υπάρχουν βρυχυθμοί ή επιδείξεις δύναμης όπως αυτές που συναντώνται στις αγέλες των λιονταριών, αλλά υπάρχει ένας σιωπηλός συντονισμός που καθιστά αυτή την οικογένεια μια αποτελεσματική μονάδα. Οι μέρες περνούν με ρουτίνες που εξισορροπούν την προστασία και την εξάσκηση. Παίζουν ανάμεσα στους ξερούς θάμνους, αλλά κάθε παιχνίδι είναι ένα μεταμφιεσμένο μάθημα. Όταν το μικρό πηδάει στην ουρά της μητέρας του, οι κινήσεις του είναι γρήγορες και υπολογισμένες, σαν να μετρά κάθε όθηση πριν εκτοξευθεί. Δεν είναι απλώς ένα παιχνίδι. Εκείνη τη στιγμή η ενέδρα εξασκείται στην χαλαρή άμμο ανάμεσα σε μικρές πέτρες που τρίζουν κάτω από τα πόδια τους. Κάθε βήμα και στροφή διδάσκει στο κουτάβι να μετράει τις αποστάσεις, να προβλέπει κινήσεις και να χρησιμοποιεί το περιβάλλον προς όφελός του. Κυνηγώντας έντομα που τρέχουν ανάμεσα στις αυλακώσεις της ερήμου, δεν υπάρχει βιασύνη. Παρακολουθεί, περιμένει και μετά ενεργεί με ακρίβεια. Η άμμος ανεβαίνει σε μικροσκοπικά σωματίδια σκόνης που αιωρούνται στο φως που σβήνει, καθώς το μικρό μαθαίνει να συγκρατεί την παρόρμησή του, για να μετρήσει την υπομονή που θα χρειαστεί αργότερα όταν έρθει αντιμέτωπο με μεγαλύτερο, πιο άπιαστο θύραμα. Αλλά η διδασκαλία δεν περιορίζεται σε απλές κινήσεις. Το αρσενικό της δείχνει πώς να κινείται αθόρυβα μέσα στην αραιή βλάστηση, πώς να επιλέγει τη σωστή κατεύθυνση του ανέμου, ώστε να μην τον προδίδει η μυρωδιά της. Σε μαθαίνει να σταματάς όταν αλλάζει η σιωπή, να αναγνωρίζεις τη ρογμή ενός κλαδιού που δεν πρέπει να πατήσεις, να διαφοροποιείς τα εύκολα θυράματα από εκείνα που θα μπορούσαν να γίνουν επικίνδυνα. Αυτά δεν είναι γρήγορα μαθήματα, ούτε μεταφέρονται με λόγια. Είναι ολόκληρες μέρες παρατήρησης, υπομονετικής μίμησης, όπου κάθε λάθος φέρνει μαζί του μία άμεση διόρθωση. Αν το κουτάβι κινηθεί μπροστά, ένα βαθύ γρίλισμα το σταματά. Αν η προσοχή του αποσπαστεί, ένα δυνατό σπρώξιμο το επαναφέρει στον σωστό δρόμο. Δεν υπάρχει περιττή ταλαιπωρία, αλλά ούτε και επίοικια. Ο χρόνος είναι πολύτιμος και σε μια έρημο που δεν γνωρίζει καθυστερήσεις, κάθε μάθημα πρέπει να αφομοιώνεται χωρίς καθυστέρηση. Η διδασκαλία δεν περιορίζεται στην άμεση διόρθωση. Είναι μια συνεχής διαδικασία, όπου κάθε παιχνίδι είναι επίσης μια δοκιμασία και κάθε λάθος γίνεται μια ευκαιρία μάθησης. Σιγά σιγά,
Το κουτάβι αρχίζει να καταλαβαίνει ότι αυτό που φαίνεται διασκεδαστικό έχει έναν βαθύτερο σκοπό. Η ίδια λογική επεκτείνεται σε κάθε στιγμή της καθημερινότητάς τους. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, οι γονείς επιτρέπουν στο μικρό να βγει πέρα από το λαγούμι, αν και δεν το χάνουν ποτέ από τα μάτια τους. Τα άγρυπνα μάτια τους παρακολουθούν κάθε κίνηση, σε εγρήγορση για οποιαδήποτε απόσπαση της προσοχής που θα μπορούσε να τους αποσπάσει την προσοχή από τον στόχο τους. Δεν πρόκειται για έναν αθώο περίπατο, αλλά μάλλον για μια σιωπηλή προετοιμασία κατά την οποία η έρημος μετατρέπεται σε μια απέραντη και αυστηρή τάξη. Κάθε εκδρομή είναι κάτι περισσότερο από ένα απλό χόμπι. Το ξερό έδαφος, οι ζεστές πέτρες και τα αρώματα που μεταφέρει ο άνεμος τον φέρνουν αντιμέτωπο με μια αόρατη δοκιμασία. Πρέπει να μάθεις να κινείσαι χωρίς να τραβάς την προσοχή. Να αναγνωρίζεις ένα ίχνος στην κοκκινοπή άμμο πριν το σβήσει ο άνεμος της ερήμου, να σταματάς όταν η σιωπή αλλάζει ανάμεσα στους σκορπισμένους θάμνους και τους βράχους που στέκονται σαν φρουροί. Σε κάθε προσπάθεια, οι γονείς τους είναι κοντά, έτοιμοι να διορθώσουν ή να περιορίσουν μια απερίσκεπτη παρόρμηση. Καθώς ο ήλιος δύει πίσω από τα βουνά και το φως της ημέρας μειώνεται, η διδασκαλία αποκτά πιο απαιτητικό επίπεδο. Κάτω από το φως του φεγγαριού, που αντανακλάται στην άμμο και τους βράχους της ερήμου της Αριζόνα, το αρσενικό καθοδηγεί τα μικρά σε μεγαλύτερα ταξίδια. Το μικρό μαθαίνει να αναγνωρίζει τις μυρωδιές που σηματοδοτούν τα όρια της περιοχής, να ακούει τους ήχους των θυραμάτων και των αρπακτικών και να προσδιορίζει πότε είναι ασφαλές να προχωρήσει ή πότε να σταματήσει. Το θηλυκό ενισχύει κάθε μάθημα, επισημαίνοντας ασφαλή μονοπάτια και διορθώνοντας τυχόν σιωπηλά λάθη. Κατά τη διάρκεια αυτών των νυχτερινών περιπάτων, το κουτάβι εξασκείται στην μυστικότητα και τον συντονισμό. Παρατηρήστε πως κινείται το ενήλικο πτηνό για να πλησιάσει τα ίχνη του θυράματος χωρίς να εντοπιστεί και μάθετε να υπολογίζετε τις αποστάσεις και τους χρόνους προσέγγισης. Κάθε απόφαση γίνεται μια πρακτική οδηγία, ανάγνωση του εδάφους, εντοπισμός νέων ιχνών, πρόβλεψη των κινήσεων άλλων ζώων. Βήμα προς βήμα, ο νεαρός άνδρας εσωτερικεύει ότι στην έρημο της Αριζόνα κάθε πράξη έχει έναν σκοπό. Δεν υπάρχει περιθώριο για λάθη. Η γνώση του εδάφους, ο σεβασμός των ορίων της γης και η ακρίβεια στις κινήσεις του αποτελούν τα θεμέλια της επιβίωσής του. Στο τέλος κάθε νυχτερινής εξόδου, οι γονείς προσαρμόζουν τη συμπεριφορά τους για να ενισχύσουν όσα έχουν μάθει. Το θηλυκό επιτρέπει στο μικρό να πλησιάσει και να ξεκουραστεί δίπλα της, περιποιούμενο απαλά το τρίχωμά του, ενώ παράλληλα το παρακολουθεί συνεχώς. Το αρσενικό παρακολουθεί σιωπηλά, προσέχοντας κάθε σήμα, διορθώνοντας μόνο όταν είναι απαραίτητο. Υπάρχει φροντίδα σε κάθε χειρονομία, αλλά και σταθερότητα. Η επιβίωση σε αυτό το περιβάλλον απαιτεί να αφομοιώνονται τα μαθήματα χωρίς καθυστέρηση. Το κουτάβι δεν κατανοεί ακόμη πλήρως αυτή την απέτηση, αλλά κάθε οδηγία καταγράφεται στη μνήμη του και σε κάθε κίνηση που επαναλαμβάνει. Έτσι περνούν οι εβδομάδες ανάμεσα σε παιχνίδια που είναι προσομοιώσεις και νύχτες που είναι πρόβες. Το λαγούμι δεν είναι πλέον το κέντρο του κόσμου τους, απλώς ένα προσωρινό καταφύγιο. Πολύ σύντομα η εξάσκηση θα γίνει πραγματικότητα. Μια ευκαιρία πλησιάζει και μαζί της η απόλυτη δοκιμασία για αυτό το νεαρό κογιότ που μέχρι τώρα ακολουθούσε μόνο οδηγίες. Θα είστε έτοιμοι να κυνηγήσετε για πρώτη φορά όταν παρουσιαστεί η ευκαιρία. Έχουν περάσει αρκετές εβδομάδες από τότε που το νεαρό κογιότ άρχισε να εξερευνά πέρα από τη φωλιά. Η γούνα του, κάποτε απαλή και κοντή, τώρα φαίνεται πιο πυκνή και σκληρή, προσαρμοσμένη στη σκληρότητα της ερήμου. Τα μακρύτερα, πιο σφριγγυλά πόδια του αποκαλύπτουν τη δύναμη που έχει αποκτήσει τους τελευταίους μήνες. Σήμερα, για πρώτη φορά, θα αντιμετωπίσει μια πρόκληση που θα καθορίσει το μέλλον του, το κυνήγι μόνος, υπό το άγρυπνο βλέμμα εκείνων που τον έφεραν στον κόσμο. Το αρσενικό και το θηλυκό δεν βρίσκονται πολύ μακριά. Κρυμμένα πίσω από μια συστάδα θάμνων και διαβρωμένων από τον άνεμο βράχων, παρακολουθούν χωρίς να επεμβαίνουν. Κάθε μυς στο σώμα τους παραμένει σε ένταση, έτοιμοι να βοηθήσουν αν η κατάσταση γίνει επικίνδυνη, αλλά χωρίς καμία πρόθεση να καταστρέψουν το πιο σημαντικό μάθημα απ' όλα.
Ο ρόλος τους δεν είναι να καθοδηγούν με πράξεις, αλλά με σιωπή. Η ανεξαρτησία του νέου εξαρτάται από αυτή τη στιγμή. Λίγα μέτρα μακριά, το θύραμα εμφανίζεται ανάμεσα στο ξερό χορτάρι, ένας λαγός της ερήμου με μακριά αυτιά και δυνατά πίσω πόδια. Για ένα ενήλικο κογιότ θα ήταν σχετικά εύκολο θύραμα που πιάνεται με ένστικτο και ακρίβεια. Για ένα άπειρο κογιότ, ωστόσο, αποτελεί μια σημαντική πρόκληση. Η λαγή δεν είναι μόνο γρήγορη, είναι και πονηρή, με αισθήσεις λεπτώς συντονισμένες για να αποφεύγουν τους κυνηγούς. Οποιοδήποτε λάθος, οποιοδήποτε θρώισμα στην άμμο ή μια ρηπή ανέμου προς τη λάθος κατεύθυνση θα είναι αρκετά για να εξαφανιστεί ο λαγός σε λίγα δευτερόλεπτα και ο νεαρός το αναγνωρίζει μένοντας σκυμμένος μόλις που αναπνέοντας, ενώ ο λαγός βγάζει μικρούς βλαστούς και γυρίζει το κεφάλι του κατά διαστήματα για να επιθεωρήσει το περιβάλλον του. Τα αυτιά της γέρνουν και περιστρέφονται με τον παραμικρό ήχο, ενώ τα μουστάκια της χαϊδεύουν την άμμο, νιώθοντας ανεπαίσθητους κραδασμούς. Τα πίσω πόδια της τεντώνονται ελαφρώς, έτοιμα να την οθήσουν μπροστά με το πρώτο σημάδι κινδύνου. Κάθε φορά που μαζεύει ένα βλαστάρι χόρτου, προσαρμόζει την κατεύθυνση του σώματός του για να εκμεταλλευτεί την κάλυψη από τους διάσπαρτους θάμνους και τις μακριές σκιές που ρίχνει το φως του φεγγαριού. Τα μάτια του σαρώνουν το έδαφος, καταγράφοντας κάθε λεπτομέρεια που μπορεί να υποδηλώνει μία αλλαγή στο περιβάλλον ή ένα σημάδι κινδύνου που περνάει απαρατήρητο από τις άλλες αισθήσεις. Κάθε κίνηση του λαγού αναγκάζει το κογιότ να προσαρμόσει τη στρατηγική του και να μετρήσει με ακρίβεια τα βήματά του. Αναλύει το έδαφος, θυμούμενο ό,τι έχει μάθει, αποφεύγοντας την επίθεση στον άνεμο και προσέχοντας να μην αποκαλύψει την πλήρη σιλουέτα του. Αργά, πολύ αργά, αρχίζει να κινείται διαγώνια, εκμεταλλευόμενος την περιορισμένη κάλυψη των αγκαθωτών θάμνων και κάθε κίνηση γίνεται μια δοκιμασία αυτοελέγχου. Στο βάθος, ένα ουρλιαχτό σπάει τη σιωπή της ερήμου της Αριζόνα. Ο λαγός σηκώνει το κεφάλι του και γυρίζει τα αυτιά του προς τον ήχο, αποσπασμένος στιγμιαία από έναν κίνδυνο που είναι πολύ μακρινός για να τον κατανοήσει. Το μικρό το αναγνωρίζει και αρπάζοντας την τέλεια στιγμή πηδάει μπροστά. Τα μπροστινά του πόδια τεντώνονται και καταφέρνει να πιάσει την πλάτη του θυράματος, το οποίο σφαδάζει σε μια προσπάθεια να απελευθερωθεί, αλλά το κογιότ προσκολάται, καθοδηγούμενο από το ένστικτο και τις προηγούμενες πρόβες με τους γονείς του. Τελικά, ένα δυνατό δάγκωμα στον λαιμό εξασφαλίζει τη σύλληψη. Η ένταση διαλύεται και η έρημος επιστρέφει στη σιωπή, με το φεγγάρι να φωτίζει την άμμο και τις σκιές των θάμνων σιωπηλούς μάρτυρες της επιτυχίας του μαθητευόμενου. Με τον λαγό στα σαγόνια του, ο νεαρός ξεκινά την επιστροφή του. Περπατάει όρθιος, με σύντομο τρέξιμο, κουρασμένος αλλά περήφανος. Στο βάθος, το αρσενικό κάνει μερικά βήματα μπροστά, μυρίζοντας το θύραμα σαν να επιβεβαιώνει την νομιμότητα του επιτεύγματος. Το μικρό αφήνει το θύραμα στο έδαφος και κάθεται μπροστά στους γονείς του. Κανείς δεν το επενεί με ήχους, γιατί στην άγρια φύση δεν υπάρχουν λέξεις, μόνο χειρονομίες. Το αρσενικό ξαπλώνει δίπλα της, ενώ το θηλυκό επιθεωρεί το θύραμα. Στην έρημο, κάθε πράξη κυνηγιού είναι κάτι περισσότερο από απλή τροφή, είναι μια μεταφορά γνώσης, μια εγγύηση επιβίωσης. Αυτό που συνέβη σήμερα διασφαλίζει όχι μόνο τη ζωή αυτού του κογιότ, αλλά και τη συνέχεια μιας γενεαλογίας που έχει μάθει να προσαρμόζεται στο πέρασμα των γενεών. Αλλά ενώ αυτοί οι κυνηγοί τελειοποιούν την τέχνη τους και γιορτάζουν σιωπηλά την πρώτη νίκη του νεαρού, τι συμβαίνει με τους άλλους κατοίκους της ερήμου που δεν κυνηγούν, που περιμένουν υπομονετικά τον θάνατο να εργαστεί υπέρ τους και τον ήλιο να μετατρέψει το κρέας σε γιορτή μέσα σε λίγες ώρες? Ο ουρανός αρχίζει να ανοίγει σε μια αχνή λωρίδα φωτός πίσω από τα βουνά. Το σκοτάδι υποχωρεί και το κρύο σταδιακά διαλύεται, αντικαθιστούμενο από θερμά ρεύματα που αρχίζουν να ανεβαίνουν από το πετρώδες έδαφος. Ψηλά σε μια βραχώδη προεξοχή, ακίνητα, σκοτεινά σώματα ξεχωρίζουν στον γκρίζο της αυγής. Είναι μαύροι γήπες, με τα φτερά τους διπλωμένα και το βλέμμα τους καρφωμένο, περιμένοντας κάτι περισσότερο από την ημέρα. Περιμένουν αρκετή ζέστη για να πετάξουν αβίαστα, για να αφήσουν τον αέρα να κάνει τη δουλειά,
και να τα μεταφέρει μακριά, αναζητώντας το μόνο πράγμα που τα θρέφει, τον θάνατο. Όταν ο ήλιος ανατέλει επιτέλους και οι πρώτοι θερμικοί κυματισμοί διασχίζουν την έρημο, οι γήπες ανοίγουν τα τεράστια φτερά τους και πηδούν στο κενό. Γλιστρούν χωρίς ούτε ένα φτερούγισμα των φτερών τους, εκμεταλλευόμενοι τον ανωδικό αέρα. Από κάτω μοιάζουν με μαύρους κομήτες που περιστρέφονται πάνω από έναν ωκεανό από κάκτους σαγκουάρο και άνυδρους λόφους. Σκαρφαλώνουν, κάνουν κύκλους και προχωρούν σε εγρήγορση για κάθε σημάδι, τη λάμψη ενός διπλωμένου φτερού, την ξαφνική αλλαγή στην τροχιά ενός άλλου γήπα. Στην απέραντη έρημο της Αριζόνα, ο ανταγωνισμός δεν είναι μεταξύ λιονταριών ή ιάινων. Εδώ η μονομαχία είναι σιωπηλή και λαμβάνει χώρα στον αέρα. Ο μαύρος γήπας δεν διαθέτει την οξία αίσθηση της όσφρησης του στενού συγγενή του, της γερακίνας, η οποία είναι ικανή να ανιχνεύει την μυρωδιά της αποσύνθεσης από μίλια μακριά. Γι' αυτό το ακολουθεί και το παρατηρεί. Ξέρει ότι αν μια άβρα αρχίσει να κατεβαίνει, υπάρχει κρέας που τον περιμένει κάτω. Και έτσι συμβαίνει. Ένα από αυτά, μικρότερο και με κοκκινοπό κεφάλι, σπάει την σπήρα του και πέφτει κατακόρυφα στο έδαφος. Το μαύρο το βλέπει, σκύβει, το ακολουθεί και άλλα ενώνονται μαζί του καθώς πέφτουν. Το κουφάρι είναι σεμνό. Ένας λαγός που δεν κατάφερε να ξεφύγει από ένα κογιότ κατά τη διάρκεια της νύχτας. Αλλά τίποτα δεν πάει χαμένο εδώ. Ο πρώτος μαύρος φτάνει και στέκεται όρθιος με τα φτερά του ανοιχτά σαν να επιβάλλει εξουσία. Οι άλλοι προχωρούν με σύντομα άλματα, με τους γυμνούς λαιμούς τους τεντωμένους προς τα εμπρός. Η διαμάχη είναι σύντομη, απλώς σπρώχνονται και τσιμπολογούν, μέχρι που ο καθένας βρίσκει χώρο να τσιμπήσει κάτι. Αυτό που τρώνε με τα ράμφη τους μπορεί να φαίνεται σαν ένα μικρό έπαθλο, αλλά στην πραγματικότητα είναι το κλειδί για την επιβίωσή τους. Το κουφάρι του θυράματος διατηρεί ακόμα τη σάρκα του άθικτη, μαρτυρία ενός πρόσφατου κυνηγιού, αλλά κάτω από τον ήλιο της ερήμου της Αριζόνας σύντομα θα σαπίσει και θα γίνει απειλή για οποιοδήποτε άλλο ζώο. Εδώ ακριβώς έρχεται να παίξει ρόλο ένα από τα πιο εντυπωσιακά όπλα αυτών των πτηνών, το στομάχι τους, ένα χημικό εργαστήριο που καταστρέφει θανατηφόρα βακτήρια και ιούς ικανούς να εξαλείψουν σχεδόν οποιοδήποτε άλλο πλάσμα. Αυτό το οξύ μετατρέπει αυτό που διαφορετικά θα ήταν δηλητήριο σε τροφή και με αυτόν τον τρόπο διατηρεί το οικοσύστημα καθαρό και απαλλαγμένο από πιθανές πηγές μόλυνσης. Καθώς η ζέστη εντείνεται, το σώμα αποσυντίθεται γρήγορα και η δυσοσμία γίνεται αφόρητη. Ωστόσο, οι γήπες όχι μόνο την ανέχονται, αλλά είναι και σχεδιασμένοι να την αντιμετωπίζουν. Τα γυμνά κεφάλια τους εμποδίζουν την προσκόλληση υπολειμμάτων και υγρών στα φτερά τους, μειώνοντας τον κίνδυνο μόλυνσης, ακόμη και όταν ο ήλιος μετατρέπει το ψοφίμι σε εστία επιταχυνόμενης σύψης. Και μόλις ικανοποιηθούν, οι ίδιες αυτές ακραίες συνθήκες γίνονται σύμμαχοι. Τα γήπες ανοίγουν τα φτερά τους και αφήνονται να λούζονται στο φως του ήλιου. Αυτή η χειρονομία δεν είναι μια απλή ανάπαυση, επειδή ο ήλιος ξηραίνει την υγρασία και λειτουργεί ως φυσικό απολυμαντικό, ενισχύοντας την υγιεινή που ήδη εγγυάται η βιολογία τους. Και υπάρχει μια ακόμη λεπτομέρεια, ίσως η πιο παράξενη από όλες, αλλά εξίσου χρήσιμη. Μερικές φορές ουρούν στις πατούσες τους. Αυτό τους βοηθά να ρυθμίζουν τη θερμοκρασία τους σε υπερβολική ζέστη και ταυτόχρονα να εξαλείφουν τα βακτήρια που συσσωρεύονται στο δέρμα τους. Κάθε προσαρμογή, από το σχήμα του κεφαλιού του μέχρι αυτή την ιδιόμορφη συνήθεια, ανταποκρίνεται στον ίδιο νόμο, την επιβίωση εκεί όπου το πτώμα αποσυντίθεται με βάναυση ταχύτητα. Αλλά δεν προέρχεται όλη η τροφή τους από κυνηγούς της ερήμου. Υπάρχει μια άλλη πηγή, απροσδόκητη και συνεχής, που προσφέρει ανυπεράσπιστα σώματα σε αυθονία. Είναι οι δρόμοι. Η Αριζόνα είναι γεμάτη αυτοκινητόδρομους που διασχίζουν το βιότοπο σε ατελείωτες ουρές και μαζί τους έρχονται και εύκολα θυράματα. Λαγί, κουνάβια, ακόμη και μικρά ελάφια καταλήγουν ως πτώματα στην άκρη της ασφάλτου. Οι γήπες το γνωρίζουν αυτό και έχουν μάθει να ακολουθούν αυτές τις μαύρες ρίγες που ακτινοβολούν θερμότητα, εκμεταλλευόμενοι όχι μόνο την τροφή, αλλά και τα θερμικά ρεύματα που υψώνονται πάνω από το πεζοδρόμιο. Είναι ένας άφθονος σπόρος, αλλά και επικίνδυνος. Τα αυτοκίνητα δεν περιμένουν και κάθε χρόνο μερικοί γήπες πληρώνουν με τη ζωή τους επειδή τρέφονται πολύ κοντά στην κυκλοφορία.
Ωστόσο, η ανταμοιβή υπερτερεί του κόστους και η σύγχρονη έρημος τους προσφέρει μια ευκαιρία που οι πρόγονοί τους δεν γνώριζαν ποτέ. Ο μαύρος γήπας, σιωπηλός και υπομονετικός, εκπληρώνει τέλεια τον ρόλο του ως καθαριστής. Χωρίς αυτόν, η θερμότητα και τα βακτήρια θα είχαν μετατρέψει αυτό το σημείο σε εστία ασθενειών. Αυτή είναι μια ξεκάθαρη απόδειξη ότι στην καυτή έρημο της Αριζόνα τίποτα δεν μένει ακίνητο, τίποτα δεν σταματά. Αλλά ενώ οι μεγάλοι θησαυροφύλακες σαρώνουν τον ουρανό και μετατρέπουν τη σύψη σε καθαριότητα, ποιος κυριαρχεί στην τελική μάχη στην αρένα, όπου εκατοντάδες μικροσκοπικά σαγόνια ξεσκίζουν ό,τι απομένει σε σκόνη. Από τον απέραντο ουρανό μέχρι το φλεγόμενο έδαφος, η ζωή επανεφευρίσκεται σε μικροσκοπικές κλίμακες. Ανάμεσα στις πέτρες, όπου ο ήλιος χτυπά με αδιάκοπη ένταση, υπάρχει ένας κόσμος που δεν μένει ποτέ ακίνητος. Είναι ένας κόσμος που κυβερνάται από όντα, που, παρά το γεγονός ότι έχουν μέγεθος μόλις λίγων χιλιοστών, έχουν τελειοποιήσει την τέχνη της επιβίωσης σε ένα από τα πιο ακραία κλίματα στον πλανήτη. Τα μυρμήγκια της ερήμου της Αριζόνα δεν γνωρίζουν σκιά. Σε αντίθεση με τους συγγενείς τους στη ζούγκλα και τα δάση, δεν υπάρχουν πράσινες στέγες για να μπλοκάρουν τον ήλιο, ούτε υγρά καταφύγια όπου μπορούν να ξεκουραστούν. Στην έρημο, κάθε εκατοστό άμμου μπορεί να ξεπεράσει τις θερμοκρασίες που θα έλειωναν τη ζωή οποιουδήποτε κοινού εντόμου. Ωστόσο, αυτοί οι εργάτες θερμότητας έχουν αναπτύξει ένα ρεπερτόριο έξυπνων προσαρμογών που τους καθιστούν κυρίαρχους της ερήμου. Τα πόδια τους είναι μακριά, σχεδόν δυσανάλογα με τα μικροσκοπικά τους σώματα. Αυτός ο σχεδιασμός δεν είναι τυχαίος. Τους επιτρέπει να κρατούν το μεγαλύτερο μέρος της ανατομίας τους μακριά από το καυτό έδαφος, το οποίο σε κρίσιμες στιγμές μπορεί να ξεπεράσει τους 60 βαθμούς. Επιπλέον, περιορίζουν τη δραστηριότητά τους σε πολύ συγκεκριμένα χρονικά παράθυρα, αποφεύγοντας το μεσημέρι και ταξιδεύοντας όταν ο ήλιος δεν έχει ακόμη φτάσει στη μέγιστη έντασή του. Και όταν δεν υπάρχει τρόπος να ξεφύγουν από τη ζέστη, καταφεύγουν σε μια άλλη έξυπνη στρατηγική. Πλοηγούνται με βάση τη θέση του ήλιου και απομνημονεύουν σύντομες διαδρομές για να μειώσουν τον χρόνο έκθεσης. Με την πρώτη ματιά, η σκηνή φαίνεται ρουτίνα. Αλλά αν κοιτάξετε προσεκτικά, καταλαβαίνετε το μέγεθος της προσπάθειας. Ατελείωτες στήλες από μυρμήγκια μεταφέρουν υπολείμματα εντόμων, σπόρους, ακόμη και θραύσματα που φαίνονται αδύνατα για το μέγεθός τους. Κάθε βήμα είναι μια δοκιμασία. Κάθε ταξίδι, ένας αγώνας δρόμου ενάντια στην αφυδάτωση και την θερμική κατάρρευση. Αλλά τότε προκύπτει το επόμενο ερώτημα. Πώς καταφέρνουν να περπατούν σε άμμο που μοιάζει με ζωντανή φωτιά, ικανή να απανθρακώσει οποιοδήποτε άλλο έντομο σε δευτερόλεπτα? Το μυστικό δεν είναι στην αποφυγή της επαφής, αλλά στον έλεγχό της. Τα πόδια τους έχουν μικροσκοπικά, σκληρημένα μαξιλαράκια και κάθε κίνηση γίνεται μια ακριβής χορογραφία, όπου κανένα πάτημα δεν παραμένει στο έδαφος για πολλή ώρα. Είναι ένας ξέφρενος χορός σε μικρογραφία, όπου η ακρίβεια κάθε βήματος σηματοδοτεί τη γραμμή μεταξύ ζωής και θανάτου. Ωστόσο, σε αυτό το σύμπαν η απειλή δεν προέρχεται πάντα από τη ζέστη. Μερικές φορές ο μεγαλύτερος κίνδυνος παραμονεύει κάτω από τα πόδια σας, κρυμμένος, περιμένοντας με θανάσιμη υπομονή. Μια εργάτρια προχωρά κουβαλώντας ένα αποξηραμένο θράψμα εντόμου, αγνοώντας ότι η ευθεία γραμμή που επέλεξε ως μονοπάτι την οδηγεί κατευθείαν σε μια θανάσιμη παγίδα. Με την πρώτη ματιά το έδαφος φαίνεται ομοιόμορφο, αλλά εκεί, στη μέση της άμμου, παραμονεύει η δυσίωνη αρχιτεκτονική ενός αρπακτικού, ένας τέλειος κρατήρας σε σχήμα χωάνης, με τυχώματα που καταραίουν με την παραμικρή κίνηση. Στον πυθμένα, θαμμένο κάτω από κόκκους άμμου, το λιοντάρι μυρμήγκι περιμένει. Το επιπλέον βάρος επιβραδύνει την εργάτρια μέλισσα. Όταν τα πόδια της αγγίζουν την άκρη του χωνιού, η άμμος υποχωρεί, προσπαθεί να υποχωρήσει, αλλά κάθε κίνηση την βυθίζει περισσότερο. Τότε αρχίζει το χάος. Από κάτω, ο αρπακτικός πετάει κόκκους άμμου με τα σαγόνια του, αποσταθεροποιώντας το έδαφος για να επιταχύνει την πτώση του. Το σκουλίκι εργάτη αγωνίζεται, κρατώντας το θύραμά του σαν να εξαρτώνται όλα από αυτό. Αλλά η προσπάθεια είναι μάταιη. Τελικά γλιστράει στον πάτο, όπου δύο κυρτές γνάθη το αρπάζουν ανελαίητα. Το θράψμα πέφτει στο πλάι.
Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα η επιφάνεια γίνεται ξανά ακίνητη, σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Ένα τέλειο έγκλημα στη μέση της ερήμου, αλλά δεν είναι όλοι τόσο τυχεροί. Λίγα μέτρα μακριά, άλλες φάλαγγες συνεχίζουν την ακούραστη πορεία τους, κουβαλώντας λάφυρα προς την καρδιά της μυρμηγκοφολιάς. Η είσοδος, μόλις που μια τρύπα στην άμμο, είναι μια κυψέλη δραστηριότητας. Δεκάδες εργάτες μπαίνουν και βγαίνουν σε μια συνεχή ροή, ο καθένας με έναν σαφή σκοπό. Αυτό που με την πρώτη ματιά φαίνεται να είναι χάος, στην πραγματικότητα είναι ένας ακριβής μηχανισμός, μια ζωντανή μηχανή που εξυπηρετεί έναν κοινό στόχο, την εξασφάλιση τροφής για τις προνύμφες και τη διασφάλιση της συνέχειας της αποικίας. Επειδή στην έρημο όλες οι στρατηγικές, όλες οι ζωές συγκλίνουν στον ίδιο στόχο, να αφήσουν απογόνους. Αυτοί οι μικροσκοπικοί ταξιδιώτες δεν γνωρίζουν ανάπαυση. Σε κάθε φορτίο, σε κάθε ταξίδι, γράφεται η ιστορία της συλλογικής επιβίωσης. Μερικές φορές αυτή η ιστορία διακόπτεται στο στόμα ενός κρυμμένου αρπακτικού. Άλλες φορές καταλήγει στον βαθύτερο θάλαμο της φωλιάς, όπου οι προνύμφες τρέφονται για να γίνουν η επόμενη γενιά. Η έρημος δεν σταματά ποτέ. Και ενώ αυτοί οι μικροσκοπικοί αρχιτέκτονες εδραιώνουν την αυτοκρατορία τους κάτω από την άμμο, μία άλλη σκιά κινείται στην επιφάνεια. Δεν είναι η μεγαλοπρεπής πτήση ενός γήπα, ούτε το ύπουλο βήμα ενός πούμα. Είναι ένας μικρός ευκίνητος κυνηγός που κινείται προς τα εμπρός με τα αυτιά του τεντωμένα και τη μύτη του σε εγρήγορση. Με τον ήλιο να καίει την άμμο και κάθε λωρίδα σκιάς ένα φευγαλαίο καταφύγιο πλησιάζει το θύραμα που φαίνεται ανίκητο. Ποιος μπορεί να κινηθεί τόσο ύπουλα και γρήγορα κάτω από το αδυσόπιτο βλέμμα της ερήμου? Η αυγή στην έρημο της Αριζόνα είναι μια σύντομη στιγμή ανάπαυλας. Η νύχτα υποχωρεί και το φως αρχίζει να ζεσταίνει αργά την άμμο, αλλά η ζέστη δεν έχει ακόμη κυριεύσει. Σε αυτόν τον ενδιάμεσο χώρο αναδύεται η Αλεπού, μικρή, ελαφριά, με δυσανάλογα αυτιά και άγρυπνο βλέμμα. Πέρασε τη νύχτα με άδειο στομάχι και χρειάζεται φαγητό πριν ο ήλιος γίνει αμήλικτος. Κάθε απόφαση που παίρνετε αυτές τις πρώτες ώρες μπορεί να κάνει τη διαφορά, είτε να έχετε αρκετή ενέργεια για να αντιμετωπίσετε την ημέρα, είτε να νιώσετε εξάντληση που σας αφήνει ευάλωτους. Προχωράει κάτω από την αχνή σκιά ενός θάμνου κρεόσωτου όταν παρατηρεί κίνηση στο έδαφος. Τα μάτια του είναι καρφωμένα σε μια συμπαγή γυαλιστερή φιγούρα, έναν σκορπιό με φλοιό. Από απόσταση μοιάζει με εύκολο θύραμα, μόλις και μετά αβίασε ένα κομματάκι, και η Αλεπού πλησιάζει με την αυτοπεποίθηση κάποιου που πιστεύει ότι έχει βρει μια άμεση λύση στην ανάγκη της. Αλλά το σκηνικό αλλάζει σε μια στιγμή. Ο σκορπιός στρέφεται γρήγορα προς τον εισβολέα και σηκώνει το κεντρί του στον αέρα, έτοιμος να χτυπήσει. Τα νύχια του ανοίγουν, το σώμα του δονείται και αυτό που φαινόταν σαν παθητικό θύμα αποκαλύπτεται ότι είναι ένας αντίπαλος ικανός να προκαλέσει ένα επώδυνο, ακόμη και εξουθενωτικό τραύμα. Η Αλεπού τεντώνεται, κάνει ένα βήμα, υποχωρεί, προσπαθεί να τον κυκλώσει, υπολογίζει μια αγωνία επίθεσης, αλλά κάθε προσπάθεια απαντάται από την ισχυρή απειλή του κεντρίσματος. Ξέρει ότι ένα λάθος σε αυτό το σημείο θα μπορούσε να του κοστίσει ολόκληρη την ημέρα. Ένα τσίμπημα θα σήμαινε πόνο, απώλεια κινητικότητας και ίσως αδυναμία να συνεχίσει το κυνήγι. Η ενέργεια που είναι ήδη περιορισμένη δεν μπορεί να σπαταληθεί σε έναν τόσο επικίνδυνο αγώνα. Έτσι, μετά από αρκετούς δισταγμούς, τα παρατάει. Η απόσυρση δεν είναι αποτυχία, αλλά μία χειρονομία οικολογικής νοημοσύνης. Έχει διατηρήσει τη δύναμη για μια ασφαλέστερη ευκαιρία και δεν αργεί να εμφανιστεί. Καθώς προχωράει με σύντομα προσεκτικά βήματα, τα αυτιά του γυρίζουν σαν ραντάρ. Πιάνει έναν αμυδρό ήχο, το τρίξιμο μικροσκοπικών ποδιών στην άμμο. Σε ένα κοντινό ξέφωτο, κάτω από τη χαμηλή σκιά ενός θάμνου κρεόσωτου, εμφανίζεται ένα μικρό θηλαστικό. Είναι ένας αρουραίος καγκουρό Μέριαμ, γρήγορος, ευκίνητος, έτοιμος να δραπετεύσει με μακριά ζινγκ-ζανγκ άλματα. Δεν είναι επικίνδυνο, αλλά η σύλληψή του απαιτεί δεξιότητα. Δεν πρόκειται για την αντιμετώπιση ενός δηλητηριώδους κεντρίσματος, αλλά μάλλον για την πρόβλεψη της διαφυγής ενός ζώου ικανού να εξαφανιστεί εν ρηπή οφθαλμού. Η Αλεπού χαμηλώνει ακόμη περισσότερο τη σιλουέτα της,
κρατώντας τον άνεμο στο πρόσωπό της για να μην την προδώσει η μυρωδιά της. Σταματάει, ακούει, κάνει μερικά βήματα μπροστά και μετά παγώνει ξανά. Κάθε παύση είναι ένας υπολογισμός, κάθε κίνηση που έχει σκοπό να κλείσει το χάσμα χωρίς να κινήσει υποψίες. Ο αρουραίος καγκουρός συνεχίζει να είναι απασχολημένος, ψάχνοντας για σπόρους, αδιάφορος για την επερχόμενη απειλή. Αλλά όταν σηκώνει το κεφάλι του, αντιλαμβάνεται έναν ελάχιστο θόρυβο, μια λάμψη κίνησης. Το σώμα τεντώνεται και σε μια στιγμή πηδάει στη μία πλευρά, μετά στην άλλη, κάνοντας ζιγ-ζαγ με άλματα που ξεπερνούν το μήκος του σώματός του. Είναι μια στιγμή απόλυτης έντασης. Η Αλεπού δεν την κυνηγάει τυφλά. Έχει προβλέψει την τροχιά της, κλείνοντας τη γωνία προς τον θάμνο που θα της παρήχε κάλυψη. Με μια τελευταία όθηση, εκτελεί ένα ακριβές άλμα, μια χαρακτηριστική ορμή. Το σώμα του σχηματίζει μια καμπύλη στον αέρα και προσγειώνεται πάνω στον αρουραίο με αρκετή δύναμη για να τον ακινητοποιήσει. Ένα σύντομο δάγκωμα στον λαιμό εξασφαλίζει τη σύλληψη. Το τροκτικό πιάνεται στα σαγόνια του με τη μάχη να τελειώνει. Η Αλεπού σταματάει για μια στιγμή για να αποφασίσει. Η περιοχή είναι καθαρή, χωρίς σημάδια θυραματοκτόνων ή μεγαλύτερων αρπακτικών. Μπορείτε να ταΐσετε στην ίδια τοποθεσία χωρίς άμεσο κίνδυνο. Αρχίζει γρήγορα να διαλύει τα πιο θρεπτικά και υγρά μέρη, αυτά που θα του παρέχουν ενέργεια και νερό ταυτόχρονα. Αν υπήρχαν μικρά στο λαγούμι ή αν είχε εντοπίσει κίνδυνο στην περιοχή, θα είχε μεταφέρει το θύραμα στα σαγόνια του σε μια ασφαλή φωλιά. Αλλά σήμερα, ωστόσο, η ανάγκη αναπλήρωσης δυνάμεων εδώ και τώρα υπερτερεί τη σύνεσης της αποταμίευσης. Με το στομάχι της πλέον ηρεμημένο, η Αλεπού σκουπίζει τα σαγόνια της στην άμμο και κατευθύνεται στη σκιά ενός κοντινού δέντρου σαγκουάρο. Το πρωί προχωράει, η θερμοκρασία ανεβαίνει και σύντομα η έρημος θα είναι σαν ανοιχτός φούρνος. Για να επιβιώσετε, θα χρειαστεί να εναλλάσσετε τη δραστηριότητα με την ανάπαυση, να εξοικονομείτε υγρά και να βρίσκετε τη σωστή ισορροπία μεταξύ δαπανών και κέρδους. Αυτή είναι η λογική που υπαγορεύει κάθε κίνηση σε αυτό το μέρος. Ο πρωινός αέρας σκληραίνει καθώς ανατέλει ο ήλιος και αυτό που κάποτε ήταν ένα δροσερό αεράκι αρχίζει να μετατρέπεται σε ζέστη. Η Αλεπού έχει πετύχει μια μικρή νίκη με την προηγούμενη αιχμαλωσία της, αλλά η έρημος δεν της δίνει ποτέ μεγάλες αναστολές. Κάθε μέρα φέρνει νέους κινδύνους και νέες ευκαιρίες και σε αυτήν την περίπτωση αυτό που εμφανίζεται μπροστά της δεν είναι εύκολη λία ή ένα ανυποψίαστο έντομο, αλλά ένας αντίπαλος που αποτελεί μια πολύ διαφορετική απειλή. Ένα φίδι ακουμπάει στο ελαφρύ χαλίκι με το σώμα του κουλουριασμένο και το κεφάλι του ψηλά. Η καμπάνα δονείται με έναν μεταλλικό ήχο που διαπερνά τον αέρα. Μια κατηγορηματική προειδοποίηση. Η Αλεπού σταματάει αμέσως. Ξύπνια. Τα αυτιά της είναι πιεσμένα μπροστά, το σώμα της χαμηλά. Αυτό που κάποτε φαινόταν σαν μια τυχαία συνάντηση μετατρέπεται σε μια δοκιμασία αντανακλαστικών και στρατηγικής. Για μια στιγμή όλα μοιάζουν να παίζουν υπέρ του ερπετού. Η έρημος ευνοεί όσους ξέρουν να περιμένουν και να μένουν ακίνητες. Η Αλεπού, ανήσυχη, κινείται σε κύκλους, μη τολμώντας να κάνει ούτε ένα λάθος βήμα. Το φίδι ακολουθεί κάθε του κίνηση με το κεφάλι του, έτοιμο να εξαπολύσει μια καταστροφική επίθεση. Η ένταση αυξάνεται με κάθε δευτερόλεπτο. Όλα δείχνουν ότι το μικρό σαρκοφάγο θα μπορούσε να καταλήξει θύμα, αλλά η ευκινησία της Αλεπούς είναι το μεγαλύτερο όπλο της. Τα γρήγορα πόδια της επιτρέπουν να προσποιείται μια επίθεση και να υποχωρεί πριν το ερπετό ολοκληρώσει την έφοδό του. Επαναλαμβάνει τον ελιγμό ξανά και ξανά, παρενοχλώντας το φίδι, εξαντλώντας την υπομονή του. Σε μια στιγμή απροσεξίας, το ερπετό εκτίθεται με μια κίνηση που είναι πολύ μεγάλη. Τότε η Αλεπού εκμεταλλεύεται το πλεονέκτημα, πηδάει στο πλάι, αποφεύγει το δάγκωμα και πιάνει το ερπετό πίσω από το κεφάλι με ένα δυνατό δάγκωμα. Μετά από μια σύντομη πάλι, το φίδι ακινητοποιείται. Η Αλεπού έχει μετατρέψει το φαινομενικό μειονέκτημα σε νίκη. Αυτή η νίκη όχι μόνο τροφοδοτεί, επιβεβαιώνει επίσης τη λογική επιβίωση της ερήμου, όπου η νίκη δεν εξαρτάται πάντα από την ομοιβία,
αλλά μάλλον από την πονηριά και την ικανότητα να διαβάζει τον αντίπαλο. Η Αλεπού, που ώρες νωρίτερα είχε ενδώσει στον Σκορπιό για να εξοικονομήσει ενέργεια, τώρα λαμβάνει μια πολύ πιο σημαντική ανταμοιβή. Το φίδι, επικίνδυνο για πολλούς, γίνεται πλούσια πηγή κρέατος και νερού για αυτόν και σίγουρα για τον λαό του. Υπόγεια, σε μια λαγούμη σκαμμένη σε μαλακό χώμα, τα μικρά περιμένουν. Το θηλυκό παραμένει μαζί τους, πλήρως αφοσιωμένο στη φροντίδα τους. Κάθε στιγμή αφιερώνεται στην προστασία τους από τα αρπακτικά ζώα και την καυτή ζέστη, συνθήκες που επιβάλλει η έρημος χωρίς συμβιβασμούς. Η περίοδος κύησης ήταν σύντομη, μόλις 7 εβδομάδες, ένα σύντομο χρονικό διάστημα που ανταποκρίνεται στην ανάγκη πολλαπλασιασμού των ευκαιριών σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Από την αρχή κιόλας, η επιβίωση εξαρτάται από την ακρίβεια κάθε κίνησης και κάθε προσοχής της μητέρας. Τα μικρά γεννιούνται τυφλά, εύθραυστα και ανίκανα να τα βγάλουν πέρα μόνα τους. Κατά τη διάρκεια του πρώτου μήνα τους παραμένουν κρυμμένα και προστατευμένα, ενώ η μητέρα τους φροντίζει ώστε το καθένα να λαμβάνει ζεστασιά και τροφή. Καθώς μεγαλώνουν και οι αισθήσεις τους οξύνονται, ο έξω κόσμος πάβει να αποτελεί άμεση απειλή και αρχίζει να γίνεται ένα πεδίο μάθησης. Μόνο όταν γίνουν 4 μηνών αρχίζουν να βγαίνουν έξω και να εξασκούνται στο πρώτο τους κυνήγι, συνοδευόμενα από ενήλικες που τα καθοδηγούν και τα διορθώνουν. Κάθε εξερεύνηση, κάθε παιχνίδι γίνεται ένα μάθημα που προετοιμάζει τις νεαρές αλεπούδες να αντιμετωπίσουν την άγρια φύση μόνες τους. Σε αυτή τη διαδικασία ο ρόλος του αρσενικού είναι κρίσιμος. Ενώ το θηλυκό φροντίζει τα μικρά, φέρνει τροφή στη φωλιά, διασφαλίζοντας ότι τα κουτάβια δεν θα στερούνται ποτέ τροφής και δύναμης. Αυτή η προσπάθεια δεν είναι μεμονωμένη, καθώς αποτελεί μέρος μιας κοινής στρατηγικής που διασφαλίζει ότι τα σκουπίδια θα επιβιώσουν από τις κακουχίες της ερήμου. Οι αλεπούδες συνήθως σχηματίζουν ζευγάρια που παραμένουν μαζί τουλάχιστον κατά την αναπαραγωγική περίοδο. Δεν διατηρούν πάντα δεσμούς εφόρου ζωής, αλλά συνεργάζονται όσο τους χρειάζονται οι απόγονοί τους. Η επιβίωση των μικρών αλεπούδων εξαρτάται όχι μόνο από την επαγρύπνηση και την επιμονή των γονιών τους, αλλά και από το πώς κάθε αλεπού προσαρμόζει τη συμπεριφορά της στην άγρια φύση γύρω της. Η ζωή αυτής της αλεπούς είναι μια συλλογή προσαρμογών σε ένα ακραίο περιβάλλον. Τα υπερμεγέθη αυτιά της όχι μόνο της επιτρέπουν να ανιχνεύει τις παραμικρές κινήσεις κάτω από την άμμο, αλλά τη βοηθούν επίσης να διαχέει την υπερβολική θερμότητα, ενώ η ανοιχτόχρωμη γούνα της, πυκνή στη βάση, την προστατεύει τόσο από τον ήλιο όσο και από τις κρύες νύχτες. Η συμπεριφορά του είναι βαθμονομημένη στα ωριά της. Κυνηγάει τις πιο δροσερές ώρες της ημέρας, ξεκουράζεται κατά τη διάρκεια της ημέρας σε βαθιές σύραγγες και αντλεί νερό από την τροφή του, αντί να την ψάχνει σε σπάνιες εκτεθειμένες λιμνούλες. Κάθε πτυχή της βιολογίας τους ανταποκρίνεται στην ίδια αρχή, την επιβίωση σε έναν κόσμο όπου το περιθώριο σφάλματος είναι ελάχιστο. Ωστόσο, αυτό το μικρό πλάσμα δεν είναι άτρωτο στις απειλές. Κουκουβάγες, κογιότ και γεράκια το βλέπουν όλοι ως πιθανό θύραμα. Κάθε έξοδος σε αναζήτηση τροφής ενέχει ρίσκο. Κάθε κίνηση εκθέτει το ίχνος σας σε μεγαλύτερα αρπακτικά. Η ζωή του στηρίζεται σε μια λεπτή ισορροπία μεταξύ πονηριάς και ευαλωτότητας. Η αλεπού έχει αποδείξει ότι μπορεί να ξεγελάσει έναν σκορπιό, να νικήσει ένα τροκτικό και να βγει νικήτρια εναντίον ενός φιδιού. Αλλά στην έρημο, κάθε νίκη ανοίγει την πόρτα σε μια μεγαλύτερη πρόκληση. Και εδώ προκύπτει το αναπόφευκτο ερώτημα: αν ακόμη και αυτός ο πονηρός κυνηγός αντιμετωπίζει διαρκή κίνδυνο, τι συμβαίνει όταν ο πραγματικός πρωταγωνιστής είναι ένα φίδι ικανό να επιβάλλει την κυριαρχία του σε όλα όσα κατοικούν σε αυτές τις αμμουδιές. Η ανάμνηση της τελευταίας του νίκης τον συνοδεύει, σαν να είχε επιτέλους τη θασευτεί η πείνα. Αλλά η Αριζόνα δεν παραχωρεί ποτέ διαρκείς νίκες. Και στην ηρεμία της άμμου κρύβεται ένας αντίπαλος που κυνηγάει όχι με βιασύνη ή καταδίωξη, αλλά με την πανάρχια υπομονή κάποιου που έχει κατακτήσει την τέχνη της αναμονής. Ανάμεσα στους βράχους, σχεδόν αόρατος στο μη εκπαιδευμένο μάτι, βρίσκεται ο δυτικός κροταλίας με διαμάντια. Το σώμα του δένει αρμονικά με τις όχρες του εδάφους,
Η σιλουέτα του γλιστράει αργά, μόλις αντιληπτή. Δεν χρειάζεται να κινείται πολύ. Η ζέστη κρατά τον μεταβολισμό του σε εγρήγορση και οι αισθήσεις του είναι εύρυθμες ώστε να ανιχνεύουν την παραμικρή δόνηση. Η Αλεπού δεν το ξέρει, αλλά κάθε βήμα που κάνει την έχει ήδη προδώσει. Η αντίθεση είναι έντονη. Η Αλεπού αντιπροσωπεύει την ορμή, την περιέργεια και την ταχύτητα κάποιου που εμπιστεύεται τα αντανακλαστικά του. Το φίδι είναι το εντελώς αντίθετο. Ένα ακίνητο σώμα, ακίνητα μάτια, ένα δηλητήριο ικανό να νικήσει ένα ζώο πολύ μεγαλύτερο από το ίδιο. Στην έρημο και οι δύο μοιράζονταν εδάφη και αργά ή γρήγορα οι δρόμοι τους ήταν αναπόφευκτο να διασταυρωθούν. Η Αλεπού, καθοδηγούμενη από την όσφρησή της, πλησιάζει. Τα αυτιά της τρέμουν νευρικά καθώς ακούει έναν αμυδρό ήχο, ένα μεταλλικό τρίξιμο που διαπερνά τον ξηρό αέρα. Είναι το κουδούνισμα, μια αρχαία προειδοποίηση. Αλλά η πείνα υπερνικά την προσοχή και η αυτοπεποίθηση που την στηρίζει το οθεί να πλησιάσει ακόμα πιο κοντά. Το ζώο πηδάει στο πλάι, γρήγορο και σίγουρο, προσπαθώντας να ευνηδιάσει. Το φίδι απαντά αμέσως με βία. Η πρώτη επίθεση αστοχή. Ο κοινόδοντας μόλις που αγγίζει τον αέρα και η Αλεπού καταφέρνει να αποφύγει με μια ευκίνητη κίνηση. Για μια στιγμή φαίνεται ότι η νίκη θα είναι ξανά δική του. Κινείται μπρος-πίσω, ψαχουλεύοντας, προσπαθώντας να βρει μια γωνία όπου το σαγόνι του θα μπορέσει να κλείσει τη μονομαχία. Αλλά το φίδι δεν χρειάζεται να επιμένει. Παραμένει ξανά ακίνητο, με τη διχαλωτή γλώσσα του να μαζεύει σωματίδια μυρωδιάς, περιμένοντας το επόμενο λάθος. Η Αλεπού, γεμάτη αυτοπεποίθηση, διαπράττει την πράξη. Σε ένα λιγότερο από το αναμενόμενο άλμα, το ερπετό δίνει το τελειωτικό χτύπημα. Οι κοινόδοντες του βυθίζονται στο πόδι της Αλεπούς και το δηλητήριο ξεκινά το αδυσόπιτο ταξίδι του. Η Αλεπού παλεύει, παραπατάει πίσω. Προσπαθεί ακόμα να ξεφύγει, υποχωρώντας αδέξια, αλλά το σώμα της αρχίζει να υποχωρεί. Η τοξίνη παραλύει, επιβραδύνει και απομυζά τη δύναμή της. Το ίδιο ζώο που κάποτε κυριαρχούσε στην επικράτειά του, τώρα γίνεται θύραμα της ίδιας της ερήμου. Οι κινήσεις του γίνονται ακανόνιστες, μέχρι που τελικά σταματούν. Η σιωπή είναι απόλυτη. Το φίδι, διακατεχόμενο από μια ανησυχητική ηρεμία, προχωρά προς αυτό που ήδη του ανήκει. Δεν χρειάζεται να βιαστεί. Το δηλητήριο θα κάνει τη δουλειά του και η ζωτική δύναμη της Αλεπούς θα γίνει δική του. Μετά από αυτή τη νίκη δεν γιορτάζει, δεν δείχνει υπερηφάνεια. Απλώς συνεχίζει, όπως έκανε εδώ και εκατομμύρια χρόνια, να αποτελεί ουσιαστικό μέρος αυτού του απέραντου και επικίνδυνου οικοσυστήματος. Αλλά στην Αριζόνα ακόμη και οι πιο θανατηφόροι δεν βασιλεύουν για πάντα. Εδώ η αληθινή δύναμη δεν σέρνεται πάντα στην άμμο, ούτε αναπαύεται σε κοινόδοντες γεμισμένους με δηλητήριο. Μερικές φορές έρχεται από ψηλά, μεταμορφώνοντας την ίδια τη γη. Όταν σκοτεινά σύννεφα υψώνονται στον ορίζοντα και ο ουρανός ανοίγει με βρυχυθμό, ποια μοίρα περιμένει όσους φαινόταν ανίκητοι. Η μέρα περνάει με τη συνηθισμένη καυτή μονοτονία της. Ο αμήλικτος ήλιος κυριαρχεί στην άμμο και τους βράχους, ενώ η ζωή χαράζει τον δρόμο της μέσα από τις αραιές σκιές και τις μετρημένες κινήσεις. Τα κολύβρια ψάχνουν για νέκταρ σε μοναχικά λουλούδια, τα κογιότ περιπολούν σιωπηλά τις πεδιάδες, τα έντομα προσκολώνται στη ζεστή γη. Όλα συμβαίνουν όπως συμβαίνει τόσο συχνά σε αυτή τη ρουτίνα αντοχής που διαμορφώνει κάθε πλάσμα. Αλλά κάτι αλλάζει. Ένα σκοτεινό πέπλο εμφανίζεται στον ορίζοντα, σε αντίθεση με τον γαλάζιο ουρανό. Ο άνεμος που προηγουμένως ήταν ακίνητος αρχίζει να μουρμουρίζει παράξενα. Ο αέρας πυκνώνει και η μεσημεριανή ηρεμία αντικαθίσταται από μια σιωπηλή προσμονή. Τα πουλιά το προσέχουν αυτό πρώτα. Πετούν προς φαράγγια και γκρεμούς, αναζητώντας υπερυψωμένο καταφύγιο. Τα κογιότ καταφεύγουν σε λαγούμια, οι αλεπούδες κρύβονται στις φωλιές τους, ενώ έντομα, σκορπιοί και αράχνες σπέβδουν να θαυτούν κάτω από την άμμο. Συμβαίνει το απροσδόκητο. Ο ουρανός ανοίγει και πέφτει νερό. Η έρημος, τόσο συνηθισμένη στη δίψα, δέχεται μια επίσκεψη από τη βροχή. Αυτό το σπάνιο αλλά και σημαντικό φαινόμενο είναι ο νότιο-δυτικός μουσώνας. Εμφανίζεται μόνο λίγες εβδομάδες κάθε χρόνο, μεταξύ Ιουνίου και Σεπτεμβρίου, όταν οι άνεμοι από τον Ειρηνικό και τον κόλπο του Μεξικού φέρνουν υγρασία σε αυτές τις άνυδρες περιοχές.
Για μήνες ο αέρας ήταν άγωνος και τα σύννεφα αδυνατούσαν να σχηματιστούν. Αλλά σε αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα η ισορροπία μετατοπίζεται και το αδύνατο γίνεται πραγματικότητα. Η βροχή, η οποία απουσιάζει σχεδόν όλο το χρόνο, ξεσπά βίαια και μεταμορφώνει το τοπίο. Το νερό πέφτει με ορμή στην ξερή έρημο. Η γη, σκληρημένη από εβδομάδες χωρίς βροχή, δεν καταφέρνει να το απορροφήσει αμέσως και ξαφνικά ριάκια σύντομα αναδύονται, παρασύροντας τα πάντα στο πέρασμά τους. Τα λαγούμια πλημμυρίζουν και τα φαράγγια μετατρέπονται σε αυτοσχέδια ποτάμια, αλλάζοντας το τοπίο μέσα σε λίγα λεπτά. Δεν καταφέρνουν όλοι να ξεφύγουν από τη δύναμη του ρεύματος. Μικρά τροκτικά και σαύρες παρασύρονται, θύματα ενός στοιχείου που σπάνια συναντούν στην καθημερινότητά τους. Η τραγωδία για κάποιους γίνεται ευκαιρία για άλλους και ο κύκλος της ζωής στην έρημο συνεχίζει τον αδιάκοπο ρυθμό του. Ανάμεσα στην υγρή γη, οι φρύνοι της ερήμου αναδύονται από τον παρατεταμένο υπόγειο ύπνο τους. Μήνες αναμονής κορυφώνονται σε λίγες στιγμές φρενήρους δραστηριότητας. Κάθε εφήμερη λίμνη γίνεται σκηνικό για επιταχυνόμενη ζωή. Τραγούδια γεμίζουν τον αέρα, ζευγάρωμα, οτοκία. Οι γυρίνοι θα έχουν μόνο μέρες να αναπτυχθούν προτού ο ήλιος εξατμίσει ξανά το νερό, αλλά με αυτή τη βιασύνη εξασφαλίζεται η συνέχεια του είδους. Εν τω μεταξύ, η βλάστηση ανταποκρίνεται εξίσου γρήγορα. Τα φυτά, φαινομενικά σχεδόν νεκρά, απορροφούν με ανυπομονησία κάθε σταγόνα. Στελέχη και φύλλα αναδύονται από το σκασμένο χώμα και μέσα σε λίγες μέρες ένα χαλί από πράσινο και λουλούδια καλύπτει αυτό που κάποτε φαινόταν άγονη ερημιά. Αυτή η αφύπνιση της ερήμου έχει άμεσες επιπτώσεις σε όλη την τροφική αλυσίδα. Οι λαγοί και τα ελάφια βρίσκουν μία απροσδόκητη γιορτή και στο πέρασμά τους οι θηρευτές εντοπίζουν νέες ευκαιρίες για κυνήγι. Κάθε βροχή μεταμορφώνει το τοπίο και αναδιοργανώνει το οικοσύστημα, υπενθυμίζοντάς μας ότι ακόμη και σε ένα εχθρικό περιβάλλον η ζωή προσαρμόζεται και ευδοκιμεί με ακρίβεια και ταχύτητα. Ολόκληρη η έρημος αντιδρά σαν να έχει σχεδιαστεί για αυτή τη στιγμή. Δεν πρόκειται για ανομαλία, αλλά για έναν ζωτικό παλμό. Η ξηρασία δεν είναι άρνηση της ζωής, είναι προετοιμασία για αυτή την ξαφνική έκρηξη. Οι οργανισμοί εδώ όχι μόνο έχουν μάθει να αντέχουν την ξηρασία, αλλά και να εκμεταλλεύονται κάθε φευγαλαία στιγμή αυθονίας. Το νερό δεν έρχεται συχνά και όταν έρχεται είναι βραχύβιο. Γι' αυτό το λόγο κάθε είδος έχει υφάνει τη στρατηγική του γύρω από το εφήμερο. Ωστόσο, προκύπτει ένα αναπόφευκτο ερώτημα. Όταν η νεροποντή διαλύεται και ο ουρανός καθαρίζει ξανά, η έρημος φαίνεται να ξαναγεννιέται, αλλά αυτή η αναγέννηση δεν διαρκεί για πάντα. Τι συμβαίνει στη συνέχεια, τις ημέρες και τις εβδομάδες που ακολουθούν, όταν η γη στεγνώσει ξανά και τα ζώα πρέπει να προσαρμοστούν σε αυτή την ταχαίως εξασθενημένη αυθονία. Το νερό έχει πλέον υποχωρήσει και μαζί του η ηχό εκείνου του σύντομου θαύματος. Η έρημος, λίγες μέρες μετά τους μουσώνες, μοιάζει με ένα διαφορετικό μέρος. Ο αέρας γρήγορα ξηραίνεται και η ζέστη επιστρέφει τη γη στην αδυσόπιτη σκληρότητά της. Οι λακκούβες, που κάποτε ήταν καταφύγιο, έχουν μετατραπεί σε γήινους λεκέδες που ραγίζουν στον ήλιο. Εκεί που κάποτε η ζωή ήταν ζωντανή, μόνο τα ίχνη του περάσματος της έχουν απομείνει. Λευκές κρούστες αλατιού, σκασμένο χώμα και μια σιωπή που βαραίνει σαν προειδοποίηση. Η αυθονία παραδόξως αρχίζει να μεταμορφώνεται σε σπανιότητα. Έντομα που πολλαπλασιάζονται υπερβολικά αναδύονται από κάθε σχισμή και θάμνο. Σκαθάρια, γρίλοι και ακρίδες κατοικούν στους αμόλοφους, αλλά αυτή η ανοιξιάτικη παλήρια δημιουργεί και ανταγωνισμό. Αυτό που φαινόταν σαν μια υπόσχεση ατελείωτης τροφής σύντομα μετατρέπεται σε πεδίο μάχης όπου πολλοί πέφτουν πριν αναπαραχθούν. Και μέσα σε αυτό το χάος, μεσαίου μεγέθους θηρευτές βρίσκουν την ευκαιρία τους. Κογιότ, αλεπούδες, νυχτόβια πουλιά, όλα παραμονεύουν, εκμεταλλευόμενα το γεγονός ότι η γη εξακολουθεί να δονείται από την πρόσφατη έκρηξη ζωής. Σε αυτό το σκηνικό, όταν η νύχτα κυριεύει, αναδύεται ένα ακόμη πιο ανησυχητικό θέαμα. Από την βρεγμένη άμμο και τα κρυμμένα λαγούμια τους, εκατοντάδες χιλιάδες ταραντούλες αναδύονται ταυτόχρονα. Δεν είναι άσκοπη κυνηγή. Τους καλεί μια επίγουσα ανάγκη
που δεν ανέχεται καμία καθυστέρηση. Τα αρσενικά εγκαταλείπουν την υπόγεια ασφάλειά τους και σπέβδουν στην επιφάνεια, όπου ξεκινούν μεγάλες πεζοπορίες αναζητώντας θηλυκά. Αυτές τις νύχτες μετά τους μουσώνες, η έρημος της Αριζόνα μεταμορφώνεται σε ένα ζωντανό μοσαϊκό από αραχνοειδή που κινούνται αργά και στοχευμένα, μια πορεία που επαναλαμβάνεται χρόνο με το χρόνο. Αν και κάθε αρσενικό αντιμετωπίζει ένα επικίνδυνο ταξίδι, πρέπει να τραφεί πριν αναζητήσει σύντροφο. Η πολυματική υγρασία στην άμμο ενθαρρύνει γρήγορες και ακριβείς ενέδρες. Μια ταραντούλα χώνεται μέχρι τη μέση κάτω από το στρώμα της χαλαρής άμμου, αφήνοντας μόλις ορατές τις άκρες των ποδιών της. Η δόνηση ενός ανυποψίαστου γρύλου την προδίδει και μέσα σε δευτερόλεπτα. Τα πόδια της εμφανίζονται σαν μια σκοτεινή παγίδα. Το έντομο μόλις που καταφέρνει να βγάλει ένα τσίριγμα πριν να κινητοποιηθεί από τα δηλητηριώδη δόντια. Το κυνήγι δεν είναι ξέφρενο, αλλά υπομονετικό, όπως όλα στην έρημο. Η ταραντούλα περιμένει, μετράει και επιτίθεται μόνο όταν η νίκη είναι σίγουρη. Αλλά το κυνήγι είναι απλώς ένα προήμιο. Η πραγματική δοκιμασία ξεκινά όταν τα αρσενικά ξεκινούν το ταξίδι τους προς τα θηλυκά. Σε αυτές τις πεζοπορίες, πολλά πεθαίνουν από εξάντληση και άλλα πέφτουν στα σαγόνια νυκτόβιων αρπακτικών. Όσοι φτάνουν σε μια λαγούμη βιώνουν μια αποφασιστική στιγμή. Στην είσοδο, το αρσενικό σταματά και αρχίζει να χτυπάει τα μπροστινά του πόδια στο έδαφος. Αυτό το τύμπανο, ανεπαίσθητο από απόσταση, αλλά κρίσιμο για το είδος τους, είναι ένα μήνυμα που διαπερνά την άμμο. Δεν είμαι θύραμα, είμαι μνηστήρας. Αν το θηλυκό δεχτεί, η επαφή γίνεται μια τελετουργία με προσεκτικές κινήσεις και ελαφριά αγγίγματα με τα πόδια, μια σιωπηλή χορογραφία που κορυφώνεται με το ζευγάρωμα. Αλλά η τελική απόφαση ανήκει σε αυτήν. Δεν γίνονται δεκτά όλα τα αρσενικά. Το θηλυκό μετρά τη δύναμη του κτυπήματος, την ακρίβεια της επαφής και τη ζωτικότητα αυτού που επιμένει να την φλερτάρει. Μόνο αυτός που δείχνει αντίσταση είναι σε θέση να μεταδώσει τα γονίδια της. Μετά το ζευγάρωμα θα επικεντρώσει όλη αυτή την ενέργεια στους απογόνους της. Θα γεννήσει δεκάδες, ακόμη και εκατοντάδες αυγά, τα οποία θα εκολαφθούν σε λίγες μέρες πριν εξαφανιστεί η υγρασία των μουσώνων κάτω από τον σκληρό ήλιο. Η συνέχεια του είδους διακυβεύεται σε αυτόν τον αγώνα ενάντια στον χρόνο. Το αποτέλεσμα για το αρσενικό σπάνια είναι εορταστικό. Εξαντλημένο, αδύναμο και χωρίς καμία επιφύλαξη, συχνά πεθαίνει λίγο μετά την εκπλήρωση του σκοπού του. Μερικές φορές πέφτει θύμα του ίδιου θηλυκού που το έχει γονιμοποιήσει, σε έναν κανιβαλισμό που εξασφαλίζει πρόσθετα θρεπτικά συστατικά για τους μελλοντικούς απογόνους. Σε άλλες περιπτώσεις πέφτουν θύματα του νυχτερινού κρύου ή αρπακτικών που παραμονεύουν σε αυτούς τους μαζικούς περιπάτους. Η θυσία χιλιάδων αρσενικών συντηρεί τον κύκλο και ο θάνατός τους γίνεται το τίμημα της συνέχισής του. Έτσι, η έρημος είναι γεμάτη παράδοξα. Η εφήμερη αυθονία των μουσώνων πολλαπλασιάζει τη ζωή, αλλά πολλαπλασιάζει και τον θάνατο. Η άμμος, που είναι ακόμα υγρή σε ορισμένες γωνιές, συγκρατεί τα άψυχα σώματα των πεσμένων αρσενικών, ενώ τα γονιμοποιημένα θηλυκά ετοιμάζονται να γεννήσουν μία νέα γενιά στο υπέδαφος. Η ζωή συνεχίζεται, αν και για πολλούς το τέλος έρχεται ακριβώς τη στιγμή που έχουν εκπληρώσει το μοναδικό τους πεπρωμένο. Σε αυτές τις αντιθετικές νύχτες, όπου η σιωπή διακόπτεται μόνο από το θρώισμα των ποδιών και το κελάιδημα των εντόμων, η έρημος αποκαλύπτει μια από τις πιο μυστηριώδεις πτυχές της, την αναπαραγωγή ως αναπόφευκτη πορεία προς τον θάνατο. Στον νυχτερινό αέρα, οι νυχτερίδες αναπτύσσουν ένα διαφορετικό είδος στρατηγικής. Ως μάστερ της πτήσης και της μνήμης, εξισορροπούν την αυθονία και την σπανιότητα με υπολογισμένες κινήσεις και σιωπηλή συνεργασία, ρυθμίζοντας τους πληθυσμούς των εντόμων και διασφαλίζοντας ότι κάθε φυτό και ζώο που εξαρτάται από αυτές ευδοκιμεί. Και καθώς όλες αυτές οι δυνάμεις αλληλεπιδρούν, ο μουσώνας ξεσπά με δύναμη, μεταμορφώνοντας έναν άνυδρο, άκαμπτο κόσμο σε ένα τοπίο κίνησης, ζωής και ανανέωσης μέσα σε λίγες ώρες. Κάθε πλάσμα, από τον μικρότερο μέχρι τον μεγαλύτερο κυνηγό, είναι μέρος αυτού του πολύπλοκου ιστού, όπου η επιβίωση είναι μια διαρκής ισορροπία μεταξύ πονηριάς,
υπομονής και προσαρμογής. Εδώ το κυνήγι δεν είναι ένα ξέφρενο κυνηγητό. Είναι η αναμονή της κατάλληλης στιγμής, η εξοικονόμηση ενέργειας σε ένα περιβάλλον όπου η αποτυχία σημαίνει θάνατο. Η έρημος διδάσκει τους κατοίκους της να παραμονεύουν, να κρύβονται στην πεδιάδα, να επιβιώνουν χωρίς περιθώριο λάθους. Και πάνω απ' όλα, μας διδάσκει ότι η επιβίωση δεν εξαρτάται μόνο από το άτομο, αλλά και από το περιβάλλον που το διαμορφώνει. Γιατί η Αριζόνα δεν είναι απλώς μία έρημος. Είναι ένα σύνολο κόσμων μέσα σε μια ενιαία περιοχή. Από τα ατελείωτα φαράγγια της μέχρι τις σπηλιές που κρύβουν χιλιάδες μυστικά. Από τις καυτές πεδιάδες της μέχρι τα πευκοδάση που καλύπτουν τα ύψη. Εδώ το αφιλόξενο συνυπάρχει με το έφορο, το ακραίο με το εύθραυστο και η ζωή βρίσκει τον δρόμο της σε κάθε γωνιά, προσαρμοζόμενη στο φαινομενικά αδύνατο. Στο τέλος, αυτό που απομένει είναι η βεβαιότητα ότι η Αριζόνα είναι κάτι περισσότερο από ένα μέρος. Είναι ένας πρωταγωνιστής από μόνος του. Μια περιοχή που διαμορφώνει τα πλάσματά της με σκληρότητα αλλά και με μεγαλείο. Και σε κάθε αποτύπωμα, σε κάθε κυνήγι, σε κάθε μάχη που χάθηκε ή κερδίθηκε, αποκαλύπτεται ένα σιωπηλό μήνυμα. Η ζωή επιμένει, ακόμα και στα πιο αδυσόπιτα τοπία της γης.